Κύριε Λεβίζο, μπορείτε να μας μιλήσετε για τη στοματική υγιεινή? Ναι, λοιπόν, η στοματική υγιεινή είναι ουσιαστικά η φροντίδα του στόματός μας. Το στόμα μας έχει φυσιολογικά πάρα πολλά μικρόβια. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν εμείς τρώμε, στη διάρκεια της ημέρας πρέπει να βουτίζουμε τα δόντια μας και πρωί και βράδυ. Πρέπει να βάζουμε μεσοδόντιο, βουρτσάκι ή νήμα κάθε βράδυ πριν κοιμηθούμε. Δεν συστήνουμε σε όλες τις περιπτώσεις στοματικό διάλειμμα, καθώς υπάρχουν στοματικά διάλειμμα τα οποία περιέχουν αλκοόλ και είτε αλλάζουν το χρώμα των δοντιών μας, είτε επηρεάζουν τη φυσιολογική χλωρίδα του στόματός μας. Συνεπώς, θα πρέπει να αποφεύγει το στοματικό διάλειμμα μόνο αν σας το συστήνει ο οδοντίατρος. Και επίσης, θα πρέπει να επισκεφτόμαστε 2 φορές το χρόνο τον οδοντίατρό μας, να κάνουμε τον τακτικό μας καθαρισμό και έναν απλό έλεγχο, έτσι ώστε να προλαμβάνουμε καταστάσεις πριν γίνουν χειρότερες.